Βίντεο. Θα το φέρε. Βίντεο είναι ρε. Εμένα κοιτάμε. Αυτός έρχεται από εδώ ρε μαλάκα. Έλα, τρώμε. Εμένα ρε μαλάκα, εμένα. Δεν ξέρω. Ζήσα τώρα μαλάκα και ζήσα. Έλα τα δύο, έχει κι άλλο. Τρέχει άλλα, περιμένουμε τώρα. Δεν πειράζει. Όχι ρε. Ναι, εγώ το πάω δύο. Πού το ρε μαλάκα. Από κάτω. Πάχατε. Πώς περνάνε ρε. Περίμενε. Είναι πράσινο. Όχι ρε, θα προλάβει. Δεν ξέρω άμα προλάβει. Δεν προλάβει. Όχι. Εδώ. Είμαι εδώ. Όχι, αυτός μάλλον τρέχουμε, άντε. Όχι, άσον αυτόν, άσον. Αμάξι άμα περνάει. Έρχεται αμάξι. Έρχεται αμάξι. Ρε μαλάκα, όταν περνάει το αμάξι κάνε. Να σε δούνε. Όχι, όχι, αυτή. Έλα ρε μαλάκα, θα περάσει. Λίγο σέβω τα αμάξια, όχι δεν το πούμε σωστό. Ο άνθρωπος είναι. Ποιος είναι τώρα μαλάκα. Κάφη. Ρε κοίτα, όταν περνάει το αμάξι. Εντάξει, λεωφορείο τώρα. Όταν περάσει. Δύο λέξεις. Ποια. Έρχεται αμάξι. Όχι ρε μαλάκα. Έρχονται αμάξια. Να το shotgun μωρέ φίλε. Το shotgun έμεσα. Το shotgun τώρα, shotgun. Έρχεται τίποτα. Έλα ρε μαλάκα, του λένε αμάξια. Δεν είναι και κάτι. Όχι, δεν είσαι. Όχι. Όχι. Δεν μου τζώσεις. Έτσι που όπλα θα κάνεις μόνο. Καραμπίνα. Ναι. Ναι. Από εκεί βρε θα έρθουν. Πέτα μπαθέλια αυτό το Να δω, πόσα λεπτά είναι. Μαλάκα 3 με κορδές. Αυτό το ξέρω ρε που είσαι γάμο την παιδιά μου. Θα τον κάνω, δεν πειράζει, τον ξέρω εγώ. Ο Οδυσσέας δεν είναι. Ναι. Σόγγ, Έρχεται τίποτα. Από την πουτάρα που δεν περνάει και τίποτα. Όμως τον πετάνα μου. Έχει αυτή ώρα. Κάνει. Δεν το ξέρω, μπα. Έρχονται αμάξια. Είναι ένα σχόλιο στο όλη σου. Άξτε με. Κλείστο ρε μαλάκα, εντάξει. Μπορούμε να έχουμε κι άλλα. Το είναι, εντάξει. Δεν θα κάνεις άλλα. Πώς να την παρέσκα. Κλείστο. Εσύ ήσασταν που κουβεντιάζετε και σας ακούω από πάνω και λέω Ναι, περιμένουμε τον Άρη. τον Άρη περιμένω. Ναι. Δεν έρχονται πού. Έρχεται. Μάρτα.